Έρχεται έποντος, έρχεται έποντος. Άλυση εσύ. Έφοδος. Προχώρε ποδεύον. Άλυση. 4. 4. Άλυση. 4. 4. Ανέμενε αναγνώριση. Ανέμενε αναγνώριση. Δεν θυμόμαστε τα νούμερα, στρατιώτη. Άσε αυτά τώρα. Δεν θυμόμαστε τα νούμερα. Άλυση. Δεν θυμόμαστε τα 4. νούμερα. Πόσο? 4. Το είδες. Το είδες ξανά και λες 4. 4 λέω. Άλυση. Θα πάρω τον αρχιφύλακα. Τηλεφώνης δεν έχει φύλακα. Πες νούμερο σκοπού 4. Τώρα πάρε να σε δω. Εδώ. Άλυση. Ναι, αρχιφύλακας. Ποια είναι τα συνθηματικά ποια είναι. 5. Πες παλικάρι μου. Πού ανήκει, σε ποια μονάδα, σε ποιο λόγο. Δεν επιτρέπεται να σας πω κύριε Σε Ποδεύοντα. ποιο λόγο, δεν είπα όνομα, σε ποιο λόγο. 25 25. Τι είσαι, τι λόγος, λέμε. λέμε. Διοικητής Μαλαμούσης. Μάλιστα. Λοιπόν, Δευτέρα πρωί θα βγεις αναφερόμενος από μένα Για ποιο λόγο. για 5 μέρες κράτησης σκασμός. Τι 4 τι 5. Θες να το κάνω 10. Να μου λέγατε. Θες να το κάνω 10 μέρες φυλακή. Τι 4 τι 5. Γελάς. Ρε γελάς. Είσαι σοβαρός ρε φιλάθλια από τον πελά μου. Τι γελάω. Εδώ είναι το πιο ευαίσθητο σημείο του στρατού ρε. Εντάξει, για ένα νούμερο μπερδεύτηκα πειράρχε. Τι είμαι. Επίλαχος. Επίλαχος είμαι. Έτσι μου έχω πει ο λέω. Μακάρι να γινόμουν ρε. Ίδαρχος είμαι. Ήλαρχος. Ναι. Εγώ σας έκανα πείραρχο. Τα ξέρεις τα νούμερα. Μην το δεις. Τα ξέρεις. Τι. Τώρα αναγνώριση. Προχώρη. Τώρα που σου έχω δώσει 5 μέρες κράτηση. 5 μέρες κράτηση από το Στυλιανίδη Νικόλαο. Τουλάχιστον να κάνουμε Σκασμός. 5 μέρες κράτηση από το Στυλιανίδη Νικόλαο και θα γίνουν 10 φύ. Μάλιστα. Από το διοικητή σου. Τουλάχιστον να κάνουμε την αναγνώριση και Τελείωσε. Αναφερόμενος. Πάνω σε έχει πρέπει να το δηλώσω τώρα. Άλλη εσύ. Αν έχει έρθει μας. 5. Σκασμός. 5. Γάμισαμε. Πού πάει τώρα αυτός. Τώρα τι να γίνει.